Όρνηθες του Αριστοφάνη. Σε μετάφραση Θρασίδουλου Σταύρου. Και ραδιοφωνική διασκευή Ειρήνης Μάρα. Παίζουν οι ηθοποιοί: Γιώργος Μοσχίδης, Γιώργος Μιχαλακόπουλος, Κώστας Κοντογιάννης, Νίκος Γαροφάλου, Κάκια Ιγερινού, Γιώργος Παρτσαλάκης, Αλίκη Αλεξανδράκη, Γιώργος Μπαγιώκης, Κώστας Κοκάκης, Κώστας Κοντογιάννης, Ντίνος Σούτης, Δημήτρης Γιαννόπουλος, Βασίλης Καΐλας. Μουσική επιμέλεια Δανάη Ευαγγελίου. Επιμέλεια ήχων Γίτσα Βαλμά. Τεχνική επιμέλεια Βάγιας Αποστόλου. Σκηνοθεσία Γιώργος Θεοδοσιάδης. Εισηγήτρια δραματολογίου Έλπη Μαλικένζου. Παραγωγή Βίκη Μουνδρέα Ποντίκα. Αυτή η καλιακούδα που κρατώ σφιχτά από το πόδι κοντεύει να μου φάει το χέρι από τις τσιμπιές. Αμένια σε ευελπίδη μου. Και τούτη εδώ η κουρούνα που κρατώ εγώ τα ίδια μου κάνει. Και οι δούλοι μας, για δες πιστέτε ρε, μας ακολουθούν ακόμα. Έρχονται εξωπίσω μας φορτωμένοι τα πανέρια, τις χύτρες και τις μυρτιές. Τι λες? Ολόησια? Εκεί που είναι το δέντρο? Πάψε εσύ. Ευελπίδη, η κουρούνα μου κράζει να πάμε πίσω. Άδικα τριγυρνούμε. Θα χαθούμε. Βλακία μου, να με κάνουν οι συμβουλές μιας κουρούνας να περπατήσω πάνω από 1000 στάδια. Αλλά και εμένα. Πιστέτε ρε μου, να φαγωθούν τα νύχια των ποδιών μου μια καλακούδα για να ακούσω ο δόλιος. Μας πήρε στο λαιμό του ο Φιλοκράτης που τα πουλιά πουλούσε στο παζάρι. Μας είπε ο Παλαβός πως θα μας δείξουν που βρίσκεται ο Τηρέας, που άνθρωπος ήταν πρώτα και απέγινε τσαλαπετινός. Μας πήρε έτσι ένα οβολό για αυτή την καλιακούδα και 3 για την κουρούνα. Και αυτά μονάχα ξέρουν να μας δακώνουν. Τι ανοίγεις με το στόμα, ε? Στον κρεμό θα μας πας. Δεν έχει δρόμο προς τα εκεί. Φοβερό να γυρεύουμε να πάμε στον κόρακα και να μην μπορούμε. Αν και Αθηναίοι γνήσιοι εμείς, δεν την αντέχουμε πια αυτή την πόλη. Και πήραμε γι' αυτό το νοματιόν μας. Μυρτιές κρατώντας, χύτρες και πανέρια, όπως αυτοί που πόλεις πάνε να ιδρύσουν. Πηγαίνουμε να βρούμε τον Τηρέα, τον Τσαλαπετινό. Από αυτόν ζητάμε να μάθουμε αν τον φέραν τα φτερά του σε ήσυχη πόλη. Εκεί να ράξουμε και σπιτικό να χτίσουμε. Γεια άκου, Ευελπίδη. Τι τρέχει. Τι τρέχει. Μου γνέψε η κουρούνα να δω ψηλά. Και η καλιακούδα κάτι δείχνει. Θα έχει πουλιά εδώ. Κάνοντας κρότο, θα το μάθουμε αμέσως. Ωραία, χτύπα τα χέρια σου, ας τον κρότο τον άλλον. Εσύ χτύπα καλύτερα το κεφάλι σου στο βράχο, να δεις που θα είναι διπλός ο βρόντος. Άντε λοιπόν, χτυπώ τα παλαμάκια, άντε χτύπα τα κι εσύ. Όλοι μαζί και φώναξε σαν τους κυνηγούς. Αν κρύβονται πουλιά στους θάμνους, θα πεταχτούν, έτσι. Όπως σου αρέσει. Πού είστε, τι είναι τούτο το πουλί που έρχεται? Μωρέ, για κοίτα ράμπο σου, πλερό που το έχει. Δρόμο, Ευελπίδη, δρόμο. Αχ, πάει. Πάει η καλιακούδα, πάει και η κουρούνα. Συγχωρά, πουλολόγοι, είστε χαμένοι. Για ανθρώπους μας περνάς. Δεν είστε? Τι είστε? Εγώ είμαι Όρνιο. Με λένε Τρεμούλη. Βλακίες. Καλέ, τα πόδια μου δεν βλέπεις? Τρέμουνε σαν καλάμια από το φόβο. Και ο άλλος, τι Όρνιο είναι? Μίλα. Εγώ είμαι
κατσουλιάρης. Και εσύ σαν τι θεριό είσαι? Σκλαβοπούλη, όταν ο αφέντης μου έγινε τσαλαπετινός, παρακάλεσε τους θεούς πουλί και εγώ να γίνω για να έχει υπηρέτης στις δουλειές του. Μα και τα πουλιά χρειάζονται υπηρέτες? Αλλά όχι, μόνο αυτός, γιατί τον βλέπεις άνθρωπος πρώτα. Τρέχα λοιπόν και φώναξέ με στον αφέντη σου. Πριν λίγο δείπνησε δυο χούφτες μύγες, τώρα κοιμάται να χωνέψει. Μα για χατήρι σου θα τον ξυπνήσω. Πάω! Τσακίσου! Τσακίσου! Δαλίμονο, δαλίμονο, με την τρομάρα μου μου φύγε η καλιακούδα. Σου φύγε, φοβιτσιάρι. Κι όταν εσύ πήρες την τούμπα, δεν αφήκες την κουρούνα. Εγώ? Όχι. Ε, τότε πού είναι? Πέταξε. Παραμερίστε μου τα χόρτα να βγω έξω. Ποιοι με ζητούν? Βρείτε τούτο. Κοίτα φτερούγες, κοίτα τρίδιπλο λοφείο. Σε μεταμόρφωσαν οι θεοί? Τι κοροϊδεύετε, άνθρωπος ήμουν στα παλιά μου. Μα δεν περιγελάμε εσένα. Τότε τι? Το ράμφο σου είναι λιγάκι αστείο. Στα δράματά του ο Σοφοκλής σε τέτοια χάλια με δείχνει εμένα τον Τηρέα. Είσαι ο Τηρέας λοιπόν? Πουλί, παγώνι. Πουλί. Και τότε πού είναι τα φτερά σου? Μα δίσαν. Απαρόσια. Όχι, μα όλων των πουλιών τα φτερά σαν χειμωνιάζει πέφτουνε και φυτρώνουν ύστερα άλλα. Μα ποιοι είστε εσείς? Θενητή. Πατρίδα. Ο τόπος που έχει τα ωραία καράβια του πολέμου. Και ποιος άνεμος σας έφερε εδώ πάνω? Με σένα να τα πούμε. Για ποιο θέμα? Σε σέ που έχεις φτερά και τριγυρνάς πάνω σε όλες τις χώρες, οι κέτες ήρθαμε για να μας βρεις μια χώρα να μην μας κυνηγάνε γιατί χρωστάμε. Μια χώρα βολικιά, καλή για ξάπλα, σαν απαλή σγουρόμαλη φλοκάτη. Να μας καλούν ολημερή σε γλέντια και στα τσιμπούσια πρώτη καλεσμένη. Σας αρέσει η κακοπέραση όπως βλέπω? Και εσένα? Βάλε απ' τα ίδια. Οι σκληραγωγίες αρέσουν και στους δυο σας. Λοιπόν, μια ευτυχισμένη πόλη υπάρχει στις ερυθρά της θάλασσας στην άκρη. Και κάτω? Φυλάξει. Μια πόλη ελληνική δεν βάζει ο νους σου? Δεν πάτε λέω στα Τρίκαλα? Είναι ωραία. Τρίκαλα? Τρία καλά μονάχα? Δεν μας φτάνουν. Στα Μέγαρα? Θα μ' άρεσε πολύ σε Μέγαρα να ζω. Μα θέλει κόπο να το χτίσω. Εδώ η ζωή με τα πουλιά. Πώς είναι? Καλή άμα τις συνηθίσεις. Πάντως εδώ δεν έχουν πέραση οι παράδες. Έτσι πολύ ψευτιά γλιτώνεται. Άσπρο σου σάμι βόσκουμε στους κήπους, μύρτα και ραδικάκια και θυμάρι. Ζωή και κότα την περνάτε. Μπράβο, μπράβο. Μωρέ. Ω, μεγάλο σχέδιο μου έρχεται τώρα στο νου για να αποκτήσουν τα πουλιά τρανή εξουσία. Σαντί, για λέγε. Να ιδρύσετε μια χώρα. Εμείς, πουλιά, σαν τι είδους χώρα να ιδρύσουμε μπορούμε? Τι λες λόγος ανόητος σου ξέφυγε από το στόμα? Για κοίτα κάτω. Βλέπω. Κοίτα απάνω. Βλέπω. Για φέρε βόλτα το λαιμό σου. Άστρα βολεμιαστό, τι ωραία που θα είναι. Είδες τίποτα? Ναι, ουρανό και σύννεφα. Αυτός δεν είναι των πουλιών ο χώρος, Τώρα, αν το χτίσετε,
αν το φράξετε όλον, αντί για χώρο θα το λένε χώρα. Και άμα η χώρα τούτη είναι δικιά σας, θα εξουσιάζετε και όλο τον αγέρα. Και τότε οι θεοί θα εξοντωθούν από την πείνα. Και πας αυτό. Έτσι καθώς η χώρα σας θα στέκεται ανάμεσα ουρανό και γη, μονάχα άμα θέλετε θα αφήνετε τις τσίκνες από τις θυσίες των ανθρώπων να ανεβαίνουν και να θρέψουν τους θεούς. Βαϊ, μα τις ξόβεργες, σχέδιο πιο έξυπνο δεν άκουσα ποτέ μου. Μα θα πρέπει και τα άλλα τα πουλιά να συμφωνήσουν. Μπορείς να τα μαζέψεις. Εύκολο είναι. Θα μπω στο σίδεντρο για να ξυπνήσω την αηδόνα μου και δυο μαζί αν λαλήσουμε θα έρθουν όλα τρεχάτα. Ωραία. Μη στέκεσαι λοιπόν, έμπα στο σίδεντρο και ξύπνα την αηδόνα. Ξύπνα, συντρόφισσα, εσύ και τους ύμνους σου πες τους ιερούς. Μελωδίες κρουσταλιένιες ασκορπίσει ο καστανός σου λαιμός, ώστε ο χρυσόμαλος φήμος να πάρει τη λύρα και να στήσει χορό στους θεούς. Ο το πουλάκι. Τι γλυκιά η λαλιά του. Το σίδεντρο γιώπησε όλο μέλι. Σώπα, σώπα. Ο τσαλαπετινός θα ξαναρχίσει. Αναρρύθμιτες φυλές τεταροφάγες, ράτσες πορολάγες. Κι όσα πάνω στα βουνά κουμαριές συμπολογάτε, τη φωνή μου ακούστε, ελάτε. Φρίξι! Όσα μες στα βαλτοτόπια μελανόστρωμα κουνούπια χάφτετε. Λα-λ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 α, πέφτηκα τον λιβαδιό. Κι αλκιώνες που πετάτε στα πελάγι, τρέξτε εδώ τα νέα για να ακούσετε. Έφτασε ένας γέροντας ξύπνιος, τετραπέρατος, νέες ιδέες σοφίζετε. Όλα εδώ τρέξτε γοργά. Βλέπεις κανένα πουλί? Ούτε ένα. Κι όμως κοιτάω τον ουρανό μορθάνυχτο το στόμα. Του κάκου μπήκε και έκραξε στον όγκο ο τσαλαπετινός σαν βροχοπούλι. Κι όμως κοίτα ένα πουλί σιγώνει κατά δω. Ναι, πουλί είναι. Μα τι είδους, δεν είναι παγώνι αυτό. Στάσου να ρωτήσουμε τον τσαλαπετινό τυρέα. Εσύ για πες, τι είδους πουλί είναι τούτο? Της λίμνης. Θαύμα, όμορφο και κόκκινο. Γι' αυτό το λένε κοκκινοπούλι. Άκου, κοίτα. Τι τσιρίζεις? Κι άλλο πετούμενο εκεί. Μάντζης των μουσών, βουνίσιο, τι παράξενο πουλί. Θεέ μου, κοίταξε ένα άλλο. Πόπο, βρέτη, χρώμα λαμπερό. Ναι, είναι το πουλί ο κατοφαγάς. Αμπά, ναι. Τι κακό.
Τι πουλωμάνι θεάμου που μαζεύτηκε! Σύννεφο είναι! Απολογά μου! Κοίτα, κοίτα! Κοίτα, κοίτα! Πάρδικα, πάρδικα! Ανέτσι, άκρια πάπια! Και η Αλκιώνα εκείνο εκεί! Το άλλο που είναι εκεί! Από εκεί είναι Περιγυαλίκης! Μα τι λες, είναι πουλί ο Περιγυαλίκης! Βέβαια και μας περιγελά! Τούτο κουκουβάγια! Γλάφκα δηλαδή, παράξενο! Ξανάκουσες να κουβαλάνε γλάφκες στην Αθήνα! Η τριγώνα, το λικόρνιο, σιταρίδρα, κεφαλάς, σουσουράδα, καλογάνος, τσίκλα, καλογέρακας, κίσα, μπούφος, φάσα, κούκος, περιστέρα, γερανός. Ο τι κουλωμάνι! Πώς πιπίζουνε και κράζουνε! Να το γράψω τους ανοίγουν και άγρια φλέματα μας λείπουνε! Λες να θέλουν το κακό μας! Έτσι λέω κι εγώ! Κοίτα ποιος μας πλησιάζει! Λιώνω αρχιμός μας! Ποιος μας έκραξε εδώ? Εγώ! Δείξε μας ό,τι έχεις να μας πεις! Το μαντάτο μου μεγάλο! Από τον κόσμο των ανθρώπων δυο γερόνια ήρθαν εδώ! Πώς! Από τον κόσμο των ανθρώπων! Μη φοβάσαι! Μα είναι εχθροί, μας κυνηγούν! Τι πάθαμε! Ο φίλος μας μας πρόδωσε και με παγίδα μας παράδωσε σε προαιώνιους εχθρούς που μας κυνηγούν για να μας τρογανίσουν! Λογαριασμούς με σένα, τσαλαπετινέ προδότη! Ξεκαθαρίζουμε αργότερα! Πρώτα να συγκρίσουμε τούτα δυο τα γερόντια! Πουλιά! Κομματιάστε τους! Εσύ πιστέτερε τα αυτές όλα! Εσύ τι με κουβάλισες εδώ! Για να σε έχω σύντροφε, Βελπίδη μου! Θες καλύτερα για να κλάψω με μαύρο δάκρυ! Παρηγορήσου! Άμα θα σου βγάλουν τα μάτια, δεν θα μπορείς να κλαις! Χτυπάτε τις φτερούγες! Κεράμφικο φτερά, μπήξτε τους μες στις σάρκες! Εμπρός! Εμπρός λοιπόν! Δαγωνιές και τσιπιές! Κύριε ταξίαρχε, η δεξιά μας πτέρυγα να προχωρεί! Αχ, πού να πάω, δυστυχώς! Για σπάσου, ρε! Γιατί, για να με κόψουνε μερίδες! Και πώς σκέφτεσαι από αυτά να γλιτώσεις? Μήπως ξέρω. Άκου εμένα, τη χύτρα σου φόρα για κράνος και ένα κλαρί κράτα για δόρη. Για τα μάτια μου όμως τι? Να, μια σου πιέρα βάλε μπρος σου για σκεπή. Η γεια σου τετραπέρατε, τι έμπνευση στρατηγική! Εμπρός πουλιά στη θέση του καθένα! Τρεχάτε, τραβάτε, χτυπάτε και γδέρνετε! Σιγά! Δίχως να σας πειράξουν! Πάτε να χαλάσετε δύο άντρες! Που άνθρωποι είναι όσοι ήμουνε παλιά κι εγώ! Γιατί να τους πλαχνιστούμε? Είναι εχθροί! Απ' τους εχθρούς μαθαίνουν οι έξυπνοι! Η προφύλαξη σε κάνει γνωστικό! Από φίλο δεν μαθαίνεις! Ας τους ακούσουμε λοιπόν προς το παρόν! Μπορεί κάτι να μάθουμε! Ευελπίδη μου φαίνεται πως έπεσε ο θυμός τους. Βάλε κάτω τη χύτρα και ας προσέξουμε τριγύρω, ε. Κι αν μας σκοτώσουν, πού θα μας θάψουν, λες? Πού, στο Περιστέρι, στο Γέρακα ή στη Χελιδονού? Πουλωμάνι, πουλωμάνι και σμήνι πουλιών, σταματήστε! Ας ρωτήσουν πρώτα οι ξένοι ποιοι είναι
Και από πού, κυρία Τσαλαπετινέ, από Κρίσου? Τούτοι οι γερόντι έρχονται από την Ελλάδα τη Σοφή. Και τι ζητούν στον τόπο των πουλιών? Ποθούν να ζήσουν όπως και εσύ. Τι λες και τι προτείνουνε? Πράγματα πρωτότυπα, απίστευτα, περίγραπτρα. Έχει εξυπνάδα ο πιστέθερος, μυαλό, ξουράφι. Ας μας τα πει λοιπόν και εμάς να τον ακούσουμε. Όχι, λέξη δεν θα πω προτού μια συμφωνία κάνω. Σαν τι? Να, αν σας τα πω καλά, θέλω από τους κριτές βραβείο παμψηφί. Δεκτό. Ναι, και αν πάλι δεν σας τα πω καλά, βραβείο θα μου δώσετε έστω και με ένα ψήφο. Πονηρό πλάσμα ο άνθρωπος. Μας είναι, μίλα. Και εμείς ξυπνόβαστούμε το κοκορό μυαλό μας, μη μας γελάσεις. Ωραία. Φέρτε μου ένα στεφάνι και κάποιος να μου χύσει τα χέρια μου επάνω νερό. Κάποιο λόγο τρανό και θρεμένο ζητώ να μπορέσω να λιώσω αυτόν την ψυχή. Το λοιπόν, εσάς πουλιά, βασιλιάδες τρανού σας λογιάζω, γιατί η δικιά σας φυλή πρωτοπλάστηκε πριν απ' όλα στη γη. Και απ' τη γη σου το ορκίζομαι, ναι. Και αν δεν ήσουν αγράμματος, θα ξέρες έσωπο που λέει πως πρώτο γεννήθηκε ένα πουλί, και αφού γεννήθηκε πριν από θεούς και από τιτάνες, εκείνος σαν πρωτότοκο είχε πρωτιά στην εξουσία. Το ότι στα χρόνια τα παλιά την εξουσία είχαν τα πουλιά, το δείχνουν πλήθος γεγονότα. Παράδειγμα, ο Πετηρός που των Περσών ήταν θεός. Αμπά! Γι' αυτό περπατάμε καμάρι όπως κάνει τον Περσόν ο αρχηγός. Και από την παλιά τη δύναμη του κάτι έχει μείνει. Μόλις λαλήσει όλοι τσακίζονται να τρέξουν στη δουλειά. Και ο Χαλκάς, και ο Αλευράς, και ο Ταμπάκης, και ο Κανατάς, και ο Παπουτσής, και ο Λουτράρης. Στη Φινίκη, καθώς και στην Αίγυπτο, βασιλιάς ήταν τότε ο Κούκος. Κι άλλη απόδειξη πιο χτυπητή. Σήμερα ο Δίας για σήμα του έχει τον Αϊτό και η κόρη του μια κουκουβάγια. Και ο Απόλλωνας ένα γεράκι. Μα τη Δήμητρα, αλήθεια όσα λες. Βέβαια, έτσι σπουδαίοι στα παλιά είσαστε χρόνια. Κουτορνίδια είσαστε τώρα και σκλάβοι για αυτούς. Σας χτυπούν με τις πέτρες καθώς τους τρελούς. Και με ξόβεργες δίχτυα, παγίδες. Φιλές σας τσακώνουν και σας πάνε στο παζάρι σωρούς. Σας μαδούν και σας ψένουν. Στο τραπέζι σας βάζουν. Ρίχνουν λάδι και ξύδι. Και σας ξύνουν τυρί και σας πνίγουν. Με σάλτσες παχιές και με λάδια. Αχ, τι κατάντια από τόσα μεγαλεία μετά. Πάρε μας εμάς και τα μικρά μας και κυβέρνα εσύ. Ορμήνεψέ μας τι πρέπει να γίνει για να πάρουμε πάλι σαν πρώτα εξουσία. Πάει καλά. Πρέπει πρώτα τα πουλιά να έχουν όλα μια πολύ τριγύρω ζωσμένη από τούβλα χοντρά. Ταμπουρωμένη εκεί μέσα να ζητήσετε από το Δία να σας δώσει πάλι πίσω την παλιά εξουσία. Και αν αυτός αρνηθεί, να μην ξαναφύσετε Θεό να κατέβει στη γη. Ούτε τσίχνα θυσία στον ουρανό να ανέβει. Στους ανθρώπους να πείτε στα πουλιά να θυσιάζουνε. Κριθάρια στις κότες και στις πάπιες σιτάρι. Λουκουμάδες στο γλάρο, στο γεράκι κουνούπια. Μα θα πιστέψουν οι ανθρώποι πως είμαστε θεοί? Γιατί όχι. Και ο Ερμής τάχα φτερούγια δεν έχει? Και η Νίκη και ο Έρωτας και η Ήρυδα ακόμα. Και τι όφελος θα έχουν από εμάς οι ανθρώποι? Όφελος. Πρώτα οι ακρίδες δεν θα τρώνε τα σπαρτά, γιατί θα ορμούν τα πουλιά και θα τρώνε τις ακρίδες. Γλαροπούλια θα λένε σε εμπόρους και ναύτες. Σε ταξίδι μην πας, θα χαλάσει ο καιρός. Ή μπαρκάρισε τώρα, θα γεμίσεις παράδες. Και υγεία θα χαρίζουν αφού θα τρώνε τα κουνούπια. Μωρέ, αξίζουν πιο πολύ και από το Δία τα πουλιά να είναι αφέντες του κόσμου. Άσε πέρα που ναούς με πολυτέλειες δεν θα χτίζουν. Αφού οι πουλοθεοί σε αγριοελιές και πουρνάρια θα ζουνε. Ω, πανθύλτατε γέρο, με το μέρος σου με έχεις. Τα λόγια σου μας πήραν τα μυαλά. Μας έπεισες. Εμπρός λοιπόν, ξεκίνα. Εσύ να γίνεις το μυαλό, να διατάζεις. Και εμείς με μύτες και φτερά να εκτελούμε. Εμπρός λοιπόν, το ξεκινάμε. Oh.
Των δυο γέρων ανθρώπων τις συμβουλές ακούγοντας εμείς τα πουλιά, σε συμβούλιο αποφασίσαμε στον αγέρα να ιδρύσουμε καινούρια χώρα και έτσι να κυβερνήσουμε θεούς του ουρανού και ανθρώπους απ' τη γη. Τώρα οι δυο ανθρώποι ας μας δείξουν με ποιο τρόπο θα γίνουν όλα αυτά. Η ώρα θέλει άμεση δράση. Και πρώτα απ' όλα, με στη φωνιά μου ελάτε να μπείτε εδώ στα ξερόκλαδα και πέστε μου τα ονόματά σας. Εύκολο πράγμα αυτό. Πιστέτερο με λένε και από εδώ το φίλο μου Ευελπίδη από τα Κρόρα. Τι δυο καλωσορίσατε. Ασπολάτη. Εμπρός λοιπόν, κοφιάστε. Παρακαλώ, για παίρνα πρώτος τσελαπετινέ. Το δρόμο εσύ να μας δείξεις. Ελάτε από εδώ. Στάσου μια στιγμή, για γύρνα πίσω και εξήγησέ μας, αφού εμείς είμαστε ανθρώποι και εσείς πετούμενα, πώς θα ζήσουμε μαζί σας. Ωραία. Θυμάσαι όμως τους εσώπιους μύθους που μια αλεπού πήγε παρέα να κάνει με έναν αητό. Και τι ξινό της βγήκε. Μη φοβάστε, υπάρχει ρίζα ενός φυτού που βγάζετε φτερά μόλις τη φάτε. Μπρος τότε, πάμε για φτερά. Έτσι αλαπέτεινε. Στάσου που σου μιλώ. Τι με θέλεις. Τους δυο ανθρώπους πάρ' τους μέσα και τάισέ τους ρίζες για φτερά. Μα τη γλυκόφωνη αηδόνα σου, αυτή που μαζί με τις μουσες κυλάει η λαλιά της, πες της να βγει και να μείνει κοντά μας εδώ, γλυκά να κελαϊδίσουμε κι εμείς μαζί της. Ναι, κάμε τους αλήθεια αυτή τη χάρη. Φώναξε το πουλί να βγει από τα θάμνα για να μπορέσουμε κι εμείς οι δυο λιγάκι να το δούμε. Αφού το επιθυμείτε, ας γίνει. Πρόκνη. Για πρόβα λέξου να σε δουν οι ξένοι. Ω Θεέ μου, τι όμορφο πουλάκι. Να μπορούσα να του δώσω ένα φυλάκι. Έλατε τώρα, μην αργείτε. Πήγαινε μπρος και εμείς ακολουθούμε, Αηδώνα καστανή, όλα τρευτή, που σαν εσέ δεν αγαπούμε άλλο πουλί. Συντρόφισά μας τη βοσκή και σ' όλα τα τραγούδια μας. Φάνηκες, ήρθες, σίδαμε. Με τη λαλιά σου τη γλυκιά, στη μελωδία κάνε αρχή. Λασποζήμο το ανθρώπινο γένος εσύ. Πλάσματα ανήμπορα δίχως φτερούγες, θνητοί κακορίζικοι, εικόνες ονείρων. Για προσέξτε και ακούστε τα θάνατα εμάς που είμαστε όντα του εθέρα χωρίς γυρατιά. Την αλήθεια να μάθετε για τα πουλιά. Στην αρχή υπήρχε η νύχτα και το χάος μοναχά. Και η νύχτα γεννάει ένα αυγό. Στη στιγμή σκάει το αυγό και προβάλλει ο έρωτας που είχε στις πλάτες του χρυσές φτερούγες. Ο πρώτος που ξεκλώσισε λοιπόν πάνω στη γη ήταν φτερωτός και από τότε σε κάθε τι τρανό πουλιά ανακατεύονται. Χελιδόνη δείχνει την άνοιξη που φτάνει. Για να πιάσετε μια όποια δουλειά, στην αρχή πουλιά μαντικά θα ρωτήσετε πρώτα, ώστε τώρα
αν πιστέψετε μας για θεούς, μουσες θα έχετε φθείς μαντικές να σας λένε καθημερινά για τον καλό ή τον κακό σας τον καιρό. Και στα παιδιά σας θα δίνουμε απλόχερα αν χρειαστεί και του πουλιού το γάλα. Ω μουσα του άλσους, τσίου τσίου τσιριδίξ, που χίλιους και λαϊδά σκοπούς, μαζί σου εμείς μέσα από τους καστανούς ξεχύνουμε λαιμούς μας ιερά, μελωδικά τραγούδια για τον μπάνα. Το-τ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 ίξ. Αν κανένας σας, παιδιά μου, θέλει από εδώ και μπρος να ζει με πουλιά καλοπερνώντας, ας κοπιάσει εδώ σε μας. Όσα είναι ντροπή εκεί κάτω και παράνομα τα λένε, στον πουλιόν την κοινωνία τα έχουν όλα για όμορφα. Είναι ένας στιγματισμένος και από τον τόπο του σκαστός, ας κοπιάσει εδώ και θα είναι κόκορας πιτσιλωτός. Βούτηξε ένα στο ταμείο, μα οι τον ήχοι θα τον πουν. Αν κανένας δεν γνωρίζει ούτε μπαμπά ούτε παππού, ας μας έρθει εδώ και θα βρει πάπιους, πάπιες και παπιά. Και αν κανένας αρρωστήσει, θα τον κάνουμε περδίκι. Τσιου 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 τίξ, το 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 τίξ, τσιου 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 τίξ, τσιου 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 τίξ, τσιου τίξ, τσιου τίξ, τσιου τίξ. Μανά οι δυο μας ξένοι που επιστρέφουν από του τσαλαπετινού τη ρέα τη φωλιά. Μπροστά ο Ευελπίδης και πίσω ο Πιστέτερος που έφαγαν τη ρίζα και βγάλανε φτερά. Έτσι λοιπόν, ε! Ποπό φτερά! Ποτέ, πατέρα Λίτσια, δεν ξανάδα πράγμα τόσο γελίο σαν και λόγου σου, φίλε Πιστέτερε. Γιατί γελά? Για τα γοργό φτερά σου. Έτσι που τα φοράς, ξέρεις πως μοιάζεις. Εσύ είσαι ζωγραφιά πανάθλιας Κίνας. Και εσύ είσαι σαν κοτσίφι τριγύρω μαδημένο. Πες τώρα τι θα κάνουμε. Ναι, πρώτα τρανό όνομα να δώσουμε στην πόλη και έπειτα μια θυσία στους θεούς να κάνουμε. Ναι, σύμφωνος είμαι. Λοιπόν, πώς θα τη βγάλουμε την πόλη? Θέλετε να την πούμε Σπάρτη, που είναι όνομα σπουδαίο, λακωνικό. Τι? Σπάρτη εγώ την πόλη μου να βγάλω? Σαν να μου λες για στρώμα να έχω Σπάρτα. Σε τι όνομα λοιπόν? Όνομα παρμένο από ουράνιους τόπους, ανάλαφρο σαν σύννεφο και κούφιο. Μεφελοκοκκυγεία. Ναι, σαν να λέμε κούκος είναι φούκολη. Σ' αρέσει? Γεια σου. Όνομα μεγαλείο και ωραίο, αλήθεια. Κούκος είναι φούπολη. Σε αυτή την πόλη θα χτίζουνε τους πύργους τους ψεύτες και φαντασμένοι. Τι πόλη, λαμπρή, και πουλιούχος της ποιος θα είναι? Την Αθηνά προτείνω, την Παλάμπα. Τι προκοπή δεν είναι, μωρέ, μια χώρα που αρματοσιά φορεί μια θεά, μια κόρη, ε? Ποιος θα είναι στην Ακρόπολη, στο κάστρο? Πουλή. Τι σώει? Κοκόρη, και όχι κόρη. Πουλί που κοκορεύεται και ξέρει να πολεμά, ξεπεταρούδι του Άρη. Γλωσσόπουλο, αφέντης πως ταιριάζει να είναι θεός στα βράχια θρονιασμένο. Να τώρα εσύ, Ευελπίδη μου, τράβα προς τον αγέρα και βοήθα αυτούς που χτίζουν το τείχος. Δίνε χαλίκι, ανέβαζε τη λάσπη, βάρδιες βάλε και έχει αναμένει τη φωτιά. Τριγύρνα με κουδούνα για να ελέγχεις τους φρουρούς. Στείλε και ένα κράχτη στους θεούς απάνω και άλλον έναν στους ανθρώπους κάτω κι ύστερα. Πες τους να έρθουν να μου δώσουν αναφορά. Εδώ, αναφορά. Ναι. Και λίγο να σ' ακούσουμε. Πήγαινε, καλέ μου, όπου σε στέλνω. Χωρίς εσένα δεν τελειώνει το έργο. Ας είναι, ας είναι. Πάω. Στους νέους θεούς θυσία θα κάνω. Να έρθει ο ιερέας εδώ, οδηγός της λιτανίας. Δούλη!
Δούλοι! Δούλοι, φέρτε νερό για αγιασμό και ένα πανέρι! Συμφωνούμε και το θέλουμε κι εμείς οι ύμνοι λατρείας προς τους θεούς να ακουστούνε. Μα θα μας είναι πιο καλόβουλοι θεοί και ένα ζώο να προσφέρναμε θυσία. Ωραία! Ωραία, ο ιερέας δεν άργησε. Να που έρχεται μαζί με το βοηθό του. Πιο πίσω έρχονται οι δούλοι που κουβαλούν τραγί. Ω, τραγί. Τραγί και σύνεργα θυσίες. Του συνοδεύει και ένας κόκορας που παίζει δίδυμο αυλό. Εσύ, εσύ αυλητή, πάψε να ξεφυσάς. Κόρακα, μουζικάντη, πρώτη φορά μου βλέπω. Ιερέα, ιερέα, έλα θυσία στους νέους θεούς να κάνει. Ναι, ναι, θα κάνω. Αλλά το κάνιστρο ποιος το έχει? Ρεν δεηθείτε στην εστία την πολερική και στον περδικό γέρακα το μπροστάτη της εστίας και σ' όλα τα Ολύμπια πετούμενα αρσενικά και θηλυκά. Γέρακα του Σουνίου, σε πρόσκυνο, σε πρόσκυνο, πελαργή και μαφέντη. Δεηθείτε και στον κύκονο των Δελφών και της Δήλου και στη λιτό την ορτικομάνα και στην Άρτεμη την Κολενίδα. Όχι πια Κολενίδα, Καρδερίνα, μ' άκουσες παπά. Και στον Μπούφο το θεό της Εξυπνάδας και στη Μεγάλη Στρουθοκαμήλα, μάνα θεών και ανθρώπων. Κυβέλη θεά Στρουθοκαμήλα, χαίρε. Να δίνουν υγεία και σωτηρία στους κουκοσυνεφοπουλιώτες και στους χιώτες. Μ' αρέσει που παντού κολλούν οι χιώτες. Και στους υπτάμενους ήρωες και στα παιδιά των ηρώων και στον κόκκινο λέμι και στον ξυλοφαγά, στον πελεκάνο και στον τσουτσουλιάνο και στον φασιανό και στο παγόνι και στον τζοπανάκο και στον δεκαφίκο και στον τρυποκάρι. Πάψε, πώς θα κάνεις συμφορά μου? Δεν βλέπεις πόσο μικρό σφαχτό έχεις μπροστά σου? Καλά θα προσκαλείς θελασσιαϊτούς και γήπες όλους, τούτο το σφαχτό ένα γεράκι μονάχα το κάνει μια χαψιά. Τράβα από εδώ κι εσύ και οι ιερατικές σου ταινίες. Θα κάνω εγώ ο ίδιος τη θυσία. Σα δεν με θέλετε κι εγώ θα φύγω. Κι άλλον ύπνο θα πούμε εδώ, τους μακάριους θεούς να καλέσουμε σε δείπνο. Μα θα πρέπει καλά να το σκεφτούμε αυτό, γιατί όλο πετσί και κόκαλο είναι αυτό το σφαχτό. Στους φερωτούς θεούς δέησι θυσία. Τι εκεί κάτω, μωρέ. Α, δεν βλέπεις άνθρωπους κουρελής και ακούρευτος που έρχεται κατά δω. Την κουκοσυνεφούπολη, την ευτυχισμένη μου, σαν τραγουδισέ μου, εσύ με του ύμνου σου. Πού θα είναι αυτό το πλάσμα, εσύ ποιο είσαι, ρε. Ποιο, εγώ. Είμαι ποιητή τραγουδιών. Σαν το μέλι γλυκών και των μουσών δουλευτής είμαι ακούραστος, όπως είπε και ο Όμηρος. Δούλος. Και πώς δεν κόβεις τα μαλλιά σου? Όποιος γράφει στίχους σαν και μένα είναι των μουσών δουλευτής ακούραστος, όπως είπε και ο Όμηρος. Α, από ό,τι βλέπω και τα ρούχα σου ακούραστα είναι. Αλλά ποια οργή ποιητή μου σε φέρνει εδώ? Για την Κουκοσυνεφούπολη σας έχω συνθέσει πολλά και ωραία τραγούδια εγώ. Διθύραμβους, πεάνες, μυρολόγια. Εσύ όλα αυτά. Μα πότε και από πότε? Είναι καιρός που ύμνω την πόλη ετούτη. Μα μόλις τώρα εγώ θυσία προσφέρνω. Τώρα της δίνω όνομα, όπως και στα μωράκια. Είναι γοργή των μουσών η φωνή σαν αστραπόβολο τρέξιμο αλόγων.
Έλα, ο πατέρα ιερών σεβαστών συνονόματε, απ' τα αγαθά σου ένα κάτι δώσε και μένα. Ό,τι καρδιά σου σου πει να μου δώσεις. Πολύ ζαλούρα τούτο θα μας φέρει. Αν κάτι δεν του δώσω να γλιτώσω. Πού είναι ο Ξανθίας ο δούλος? Ανάτος. Ξανθία! Εσύ φοράς μανδύα και χιτώνα, δώσ' το μανδύα σου στο σοφό ποιητή μας. Πρόθυμα δέχεται το δώρο σου η Μούσα. Όμως στοχάσου και αυτούς τους τείχους τους πινδάριους. Δεν θα γλιτώσω φαίνεται από τούτο. Όποιος δεν έχει ρούχο αργασμένο σε χτύπο αργαλιού, έρημος νιώθει. Μανδύας χωρίς χιτώνα, άδοξος είναι. Νιώσε τι λέω. Ναι, νιώθω, νιώθω. Θέλεις να πάρεις και το χιτώνα. Έλα Ξανθία, γλύσου, για να μην φύγει ο ποιητής μας παραπονεμένος. Άντε ποιητή μου, πάρε το χιτώνα και φεύγα. Φεύγω και έτσι θα ψάλω. Μούσα χρυσόθρονη σε χώρες πήγα και ήρθα και πάλι πηγαίνω. Αλαλαχά, αλαλαχά. Τώρα που έφυγε ο ποιητής, ας κάνουμε θυσία. Σταμάτα τη θυσία του τραγού. Ποιος είναι παλιατός που έρχεται κρατώντας μες τα χέρια του φυλάδες, Είμαι ο χρησμολόγος. Τότε πάψε. Η βλάστημα στα θεία ευλογημένε, ξεκάθαρα μιλεί ο χρησμός του Βάκη για τις κουκοσυνέφου πόλης. Τότε γιατί δεν χρησμολόγαγες πριν να ιδρύσω εγώ αυτή την πόλη? Με εμπόδιζαν τα θεία. Πες τη μαντία, ωστόσο, ας την ακούσω. Μια στιγμή να ανοίξω τη φυλάδα. Όταν μια πόλη από γριές κουρούνες θα χτιστεί, πρώτα να θυσιάσουνε ασπρόμαλο κρυάρι. Στον πρώτο χρησμολόγο που θα φτάσει εκεί, να δώσουνε καινούρια ρούχα και παπούτσια. Λέει και παπούτσια. Να! Κοίτα τη φυλάδα. Κούπα κρασί να δώσουνε επίσης στο χρησμολόγο και πολλά σηκωτάκια ψητά. Λέει και σηκωτάκια ψητά. Να! Κοίτα τη φυλάδα. Ο χρησμός όμως δεν μοιάζει με κάποιον άλλον του Απόλλωνα που έχω αντιγράψει εγώ εδώ. Κοίταξε εδώ τι λέει το χαρτί. Όταν κανένας κατεργάρης ακάλεστος πάει να ενοχλήσει εκείνους που κάνουν θυσίες και ζητά να μαζέψει τα ψητά σηκωτάκια, πρέπει αυτού να του δίνεις γροθιές δυνατές τα παΐδια. Αυτά δεν είναι σωστά. Δες τη φυλάδα. Πού είναι? Εδώ την έχω μέσα στην παλάμη μου. Να στην αστράψω μες στη μούρη σου να την δεις. Θα με χτυπήσεις? Γρεμίσου στα στακίδια που να σε πάρουν τα όρνια. Κοντάλιος, σε κλείσομαι και φεύγω. Αλλού να πας να ψάλεις τους χρησμούς σου. Ήρθα σε εσάς. Ακόμα δεν έφυγε ο ένας και ήρθε ο άλλος. Βρε τι είναι τούτος? Φορά τα κούνια και είναι φορτωμένος χάρακες και διαβήτες. Ποιος είσαι εσύ? Ο Μέτωνας, ο γεωμέτρης. Ποιος ο σκοπός του ταξιδιού σου ως εδώ? Ήρθα να γεωμετρήσω τον αγέρα και να σας τον χωρίσω σε οικόπεδα. Δεν καταλαβαίνω. Με ένα χάρακα θα φτιάξω το σχέδιο της πόλης. Στο κέντρο η αγορά και γύρω-γύρω-γύρω οι δρόμοι. Σωστός θα λύσει ο κύριος Μέτωνας. Ναι. Σε συμπαθώ. Γι' αυτό για το καλό σου φεύγα. Γιατί? Στην πόλη πέφτει ξύλο. Έγινε επανάσταση. Καθόλου. Μα τότε. Ομόφωνοι έχουμε απόφαση να δέρνουμε τους απατεώνες. Λοιπόν να φεύγω. Να προφτάσεις, οι ξυλιές είναι κοντά. Να θες κιόλα. Σου τα αγαπή καημένε. Μπρος, τρέξε αλλού, τα μέτρα σου να λάβεις. Πάει κι αυτός, έφυγε τρέχοντας. Για δες, άλλος μας κουβαλιέται. Οι πρόξενοι που βρίσκονται? Ποιος είσαι πάλι εσύ? Είμαι επιθεωρητής. Και ποιος εξτέρνει? Ένα επίσημο έγγραφο. Θα ήθελες να λάβεις την αμοιβή σου και ήσυχα να φύγεις χωρίς να μπεις στον κόπο να κάνεις επιθεώρηση? Αυτό μ' αρέσει. Επάρ'
πάρτι λοιπόν. Αχ, αχ, τι είναι αυτό. Πάρτι λοιπόν, η αμοιβή σου. Διαμαρτύρομαι. Δρόμο, δρόμο. Ευρωπρέτων, αν ένας κουκός είναι βαπουλιώτης, πειράξει Αθηναίο. Πώς είσαι πάλι ελόγους, με τα πολλά χαρτιά, τι είσαι εσύ? Είμαι νομοπόλης, ήρθα να σας πουλήσω φρέσκους νόμους. Τι είδους νόμους? Άρθρον δεύτερον, οι κοκκοσυνεφοπουλιώτες να μεταχειρίζονται τα ίδια μέτρα και σταθμά που έχουν οι Καρπάθοι. Και εσύ γέλα πιο κοντά να δεις τι νόμους έχουν οι Καρπάζοι. Να, να. Τώρα τίξ, τυραλιλιλιλίξ, είμαι του κόσμου εξουσιαστής. Σε μένα θυσιάζουν οι θνητοί, γιατί αγναντεύω εγώ παντού. Φυλάω όλους τους καρπούς, αφανίζοντας κάθε λογή ζουζούνη, που λέμαργα πάει να φάει τους καρπούς. Στην κοινωνία των ανθρώπων, όποιος συλλάβει κακοποιό παίρνει αμοιβή. Τώρα κι εμείς επικηρύσουμε το Φιλοκράτη. Όποιος τον φέρει ζωντανό θα πάρει 4 τάλαντα. Κατηγορείται πως ό,τι μαζεύει τα πουλιά και στο παζάρι τα πηγαίνει. Και ακόμα κάτι άλλο διαλαλούμε. Όποιος από τους ανθρώπους έχει πουλερικά μες στο κοτέτσι, ελεύθερα να τα αφήσει. Και όποιος παρακούσει θα τον επιάσουν τα γεράκια και θα τον βάλουν μέσα στο κλουβί. Εκεί να ζει κι αυτός. Καλότυχα είναι τα πουλιά. Το καλοκαίρι στη δροσιά της φιλοσιάς και το χειμώνα να φορούν ζεστά φτερά. Κάτι θέλουμε να πούμε για τη νίκη στους κριτές. Αν μας δώσουν το βραβείο, θα τους δώσουμε αγαθά, που από του Αλέξανδρου τα δώρα θα είναι ακόμα πιο πολλά. Πρώτα-πρώτα, οι σοφές οι κουκουβάγες θα φωλιάσουν μέσα στα σπίτια τους. Κι αν θέλετε να αρπάξετε καμιά θεσούλα, τα γεράκια θα σας μάθουνε τον τρόπο. Αν το βραβείο μας αρνηθείτε, τα κεφάλια σας σκεπάστε, γιατί καθέναν ξεσκούφωτο με μανία θα εκδικιόμαστε, κουτσουλώντας τον γενναία πάνω στο κεφάλι του. Έτσι λοιπόν η πόλη των πουλιών ιδρύθηκε και κουκοσυνεφούπολη βαφτίστηκε. Κάναμε και θυσίες στους πουλοθεούς. Τώρα κοιτάμε τον αγγελιαφόρο που αγκομαχώντας έρχεται να φέρει νέα από το χτίσιμο του τείχους. Αφέντης ο πιστέτερος. Εδώ. Το τείχος χτίστηκε όλο. Μπράβο. Ωραίο και τεράστιο. Χωράνε να περάσουν πλάι-πλάι δυο αμάξια με άλογα τρανά. Όσο ο δούριος ύπος. Φτάνει να τα οδηγούνε δυο ψεύτες. Ηρακλή μου, ποιοι το χτίσανε ένα τέτοιο μεγάλο τείχος? Πουλιά. Πουλιά και μόνο. 30.000 γερανοί κουβάλαγαν τις πέτρες. Και τα πουλιά των ποταμών νεράκι κουβαλούσαν. Και λάσπιμοι, ποιοι τους φέρνανε? Οι Σίνες. Χώνανε τα πόδια τους σαν φτιάρια μες στη λάσπη και την πετούσανε στις δράχες κοτσιφιών που κουβαλούσαν. Τι χτίζανε? Τα χελιδόνια. Με μυστρή το ράμφος τους. Μα τώρα φτάνει. Πάω να πληθώ. Εσύ φρόντισε τα άλλα. Μα τους εουσαστίζει ο νους του ανθρώπου, Τωρονίξ, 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 τωρονίξ. Τσιου, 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 τσιου. Πιστέτε, ρε, απορείς που τόσο γρήγορα οικοδομήθηκε το τείχος? Σαν ψέματα μου φαίνεται στα αλήθεια. Να κήθενες φρουρός μας φέρνει νέα από τους θεούς. Βροντολογάνε τάρματά του καθώς τρέχει. Τι τρέχει, μίλα και στα παπαπαπαπαπαπαπα. Συμφορά, συμφορά, συμφορά. Κάποιος θεός από την παρέα του Δία ξέφυγε από τους φρουρούς και μπήκε στον αγέρα μας. Ποιος έκανε αυτή την τόσο φρικτή πράξη? Ω, γνωστό. Ένα μόνο ξέρω, είχε φτερούγες. Α, έπρεπε να ορμήσουν οι θύλακες να τον πιάσουν. Στείλαμε υποτοξότες, γεράκια, γήπες, αετούς, πετρίτες, κυρκινέζια. Αλλά τους ξέφυγε. Μα κάπου εδώ τριγύρω θα είναι. Στο όπλο! Στο όπλο! Πιάστε σφαινώνες και τα τόξα! Σαϊδεύετε! Βαράτε! Δώστε και εμένα μια σφαινώνα! Πόλεμος θεών και πουλιών! Ξεσπάει άγρια μάχη! Στάρματα! Φυλάτε το σύννεφο σκεπασμένο αγέρα, κανείς μη σας γελάσει και περάσει. Ποια είναι εκείνη που αιωρείται, φτερούγες έχει
και στο κεφάλι φορά φακιόλι από ουράνιο τόξο. Πάει να ξεφύγει. Να την τσακώσουν! Εσύ, για πού πετάς? Σταμάτα! Κόψε τη φορά, ποια είσαι, πού θα έρχεσαι? Έρχομαι από την αυλή των θεών του Ολύμπου. Και πώς σε λένε, παρδαλοφακιολίτσα? Είμαι η Ήριδα, η Γοργόφτερη. Κανένα γεράκι φρουρός δεν ξαμολιέται να την τσακώσει, ε! Εμένα να τσακώσει? Τι τσαμπουνάς! Και μες στην πόλη, από ποια πόρτα μπήκες η χαμένη? Από ποια πόρτα μπήκα στον αγέρα? Μα το Δία, δεν ξέρω. Την ακούτε! Την ανήξερη μας κάνει! Μη σου στριψέ! Παρουσιάστηκε στις φρουράς το λέλεκο αρχηγό. Σου βαλένε σφραγίδες, τα σπουργίτια. Βρε μπελά! Σου δάσαν άδεια διαμονής οι καρδερίνες. Κανένας, μα το Δία! Και τι λαφραία παραβιάζεις στον εναέριο χώρο μας. Το ξέρεις πως για τιμωρία θα σου άξε ο θάνατος. Μα είμαι αθάνατη! Άλλο αυτό. Εγώ πάντως θα σε θανάτωνα. Για πες μου. Πού πετάς, πού αρμενίζεις? Ο πατέρας Δίας με στέλνει στους ανθρώπους παραγγελιά να πω να θυσιάσουν βόδια και κρυάρια για να γεμίσουν οι δρόμοι του Ολύμπου με τσίκνα. Θυσίασα να λέμε, και σε ποιους θεούς? Σε μας που ζούμε στα ουράνια. Λάθος θεοί δεν είστε πια εσείς, μα τα πουλιά! Τρελέ, μην προκαλείς τη θεία οργή, γιατί με ένα τσαπί ο Δίας θα σε σβαρνίσει και σαν ξερόχορτο με ένα κεραυνό του θα σε κάψει. Για να σου πω, τις μπουρμπουλήθρες άστες. Λιδώσει φρίγαση με για να σκιαχτώ με αυτά που λες. Ο Δίας να ξέρει, αν με παρασφίξει, φλογοφόρους αιτούς θα στείλω να του κάψουν το παλάτι. Άκου τι λόγια ο ανεδής. Δεν πάβεις? Στρίδω παντού, τσακίσου μη σε πιάσω. Για αυτή σου την αυθάδεια, θα δεις τι θα σε κάνει ο Δίας. Τρέμω, θόλιος μου, να με ακραβάς. Γυαλούμε τα φτερά σου, ε! Πάει κι αυτή, πέταξε Ήριδα μακριά. Μα ο Κύρικας που πήγε στους ανθρώπους δεν γύρισε ακόμα. Πάνω στην ώρα, καταφωνεί και το πουλί. Πιστέτε ρε! Πιστέτε ρε! Ω μακάριε! Ω σοφότατε! Ω σπουδέ! Πες να σταματήσω. Ωραία, μίλα. Για τούτο το χρυσό στεφάνι που κρατώ, όλα τα έθνη σε φανώνουνε. Γιατί? Για τη σοφία σου. Πριν την Κουκοσυνεφούπολη ιδρύσεις, όλους τους είχε πιάσει λακωνομανία. Δεν έτρωγαν, δεν πλένονταν και άφηναν μακριά μαλλιά. Τώρα αλλάξανε. Πουλομανία τους έπιασε. Τα παιδιά τους στο σχολείο κάνουν ορνηθοσκαλίσματα και οι μεγάλοι στους δρόμους γυρνούν και χάφτουν μύγες. Οι έξυπνοι γίνανε αητοί και οι κουτί γίνανε μπούφοι και τραγουδούν τη γερακίνα και ένας αητός καθόντανε. Κουνιούνται οι κοπελιές σας στους ουράδες και οι κλέφτες αητονίχητες βαφτίστηκαν. Το μόνο που τους λείπει είναι τα φτερά. Και λογαριάζουν να έρθουν εδώ να σου ζητήσουν να τους δώσεις. Εμπρός καιρό μη χάνουμε. Ας τρέξουν οι δούλοι να μας γεμίσουν με φτερά τις καλαθούνες. Κιουδίξ, μετανάστης όποιος τώρα εδώ θα έρθει, θα βρει ό,τι καλό ποθεί. Ποιος βέλτα, δούλοι, ποιος βέλτα, φέρτε πιο γρήγορα τα πούπουλα. Αχ, οι δούλοι τεμπελιάζουν και αργούν. Τα φτερά με στα κοφίνια με ραχάτι κουβαλούν. Τι τεμπελιά είναι αυτή? Κουνηθείτε λοιπόν, χοντροκέφαλοι. Εσύ, βάλε τα φτερά όλα εδώ με τη σειρά. Από εδώ όσα και λαϊδούνε, χώρια τα θαλασσίνα. Ναι, τους επισκέπτες χωριστά θα εξετάζω και τα ανάλογα φτερά θα τους ταιριάσω. Έρχεται ο πρώτος επισκέπτης. Είναι ψηλός, είναι κουτσός και πολύ ξερακιανός. Καλώς τον κινησία τον ποιητή μας. Με φτερουγές αναλάφρες, αμάν, αμάν, αμάν. Αχ, πάω στον Ολύμπο, ανοίγοντας μουσικόδρομους νέους. Αχ, ο κινησία, κουφόξυλό μου, πώς το κουτσοσπόδι εδώ κυκλοφέρνεις. Αχ, πουλί θέλω να γίνω γλυκόλαλο αηδόνι. Κόψε τις μελωδίες και πες τι θέλεις. Θέλω να με φτερώσεις να πετάξω στον αγέρα. Γιατί? Για να μαζέψω ποίηματα από τα σύννεφα. Ως απ' τα νέφη κρέμονται τραγούδια. Ναι, κρέμεται από εκεί η δική μας τέχνη. Των διθυράμβων είναι η λάμψη σκοτεινή και μαύρο φως. Άκου για να με καταλάβεις. Δεν είναι ανάγκη. Α, θες δεν θες να με ακούσεις. Ω, εσείς μορφέ
αγορές των πετουμένων, των εθερόδερμων, των μακρολεμικών. Αχ, κι απόσπιδο, κι απόσπιδο, με του ανέμου ταξιδεύω την πνοή. Τη δική σου τη φωνή θα κόψω το βήμα. Στάσου να σου γεμίσω το στόμα με φτερά να δει. Τι πουλιά είναι αυτά τα παρδαρόφτερα. Του λόγου σου. Πού ξεφύτρωσες. Ποιος είσαι. Θα σου πω. Μα πες μου πρώτα. Εδώ ποιος δίνει φτερά. Εγώ. Πες μου μονάχα τι σου χρειάζεται. Φτερά. Και μη ρωτάς τίποτα άλλο. Λογαριάζεται πετάξει την παλίνη. Όχι καλέ. Εγώ είμαι καταδότης. Κατασκοπεύω τους νησιώτες και τους καρφώνω στις αρχές του τόπου. Ωραία, μπράβο, επάγγελμα. Θέλω λοιπόν φτερά για να μπορώ να τρέχω και να προφταίνω να καταδίνω πιο πολλούς. Υπάρχουν δουλειές πιο τίμιες να βγάζεις το ψωμί σου. Άσε τις συμβουλές και φτερωνέμαι. Μα σε φτερώνω με όσα σου λέω τώρα. Με λόγια εσύ φτερώνεις τους ανθρώπους. Ναι, με τα λόγια να φτερώνονται όλοι, δεν ξέρεις. Οι πατέρες πώς μιλάνε στα παιδιά τους. Με συμβουλές τα να φτερώνουν. Με τα λόγια. Και βέβαια, τα λόγια ξεσηκώνουν τη σκέψη και εξυψώνουν τον άνθρωπο. Επάγγελμα να αλλάξεις. Ποτέ! Το σώμα μου εγώ δεν τον ντροπιάζω. Όλοι μας, πάπου προς πάπου, αυτό το επάγγελμα κάναμε. Άντε να τελειώνουμε, φτέρωσέ με. Ναι. Έχω να καταγγείλω έναν νησιώτη. Κι όσο να έρθει στην Αθήνα να δικαστεί, εγώ με τα φτερά μου πετώ και του αρπάζω την περιουσία. Αν είναι έτσι, στάσου και θα σου δώσω εγώ διπλές φτερούγες φερμένες από την Κέρκυρα. Έχω εδώ κρυμμένο ένα μαστίγιο με δυο λουριά. Ο Γβούρδουλος! Να, βούρδουλες, καθόλου, καθόλου δεν είναι βούρδουλες, είναι φτερούγες. Με αυτές αμέσως θα σε κάνουν να πετάς. Κάμε φτερά και φύγε, μήπως γλιτώσεις καμιά ξυλιά. Άις το καλό! Hey, βούρι, μαζεύτε τα φτερά! Μαζεύτε τα φτερά και πάμε μέσα! Του δία το μάτι απάνω μου ας μην πέσει. Αχ, πως κατάντησα εγώ Προμηθέας, κουκουλωμένος να κατέβω στην Κουκοσυνεφούπολη, καλά χωμένος κάτω από μια ομπρέλα. Κανείς δεν πρέπει να με δει και προπάντων ο Δίας. Μα πού είναι ο πιστάτερος? Καλέ, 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 τι πράγμα είναι αυτό? Πώς έτσι σκεπασμένο. Βλέπεις κανένα θεό τριγύρω? Κανένα, μα ποιος είσαι? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Περασμένο μεσημέρι, αλλά ποιος είσαι? Και ο καιρός πώς είναι? Να σκάσεις. Τότε να βγάλω την κουκούλα. Ω, φίλε Προμηθέα! Μη σκούζεις, μη λες το όνομά μου, ο Δίας αν με δει με καταστρέφει. Κρύβε μου το κεφάλι με το σκιασίδι και εγώ σου λέω όλα τα μαντάτα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία, μωρέ, μωρέ, ήρθε και να μας προμηθεύσεις, ναι. Άντε να, το σκιάδι σου κρατώ και εσύ μπες από κάτω και με θάρρος μίλα. Άκου λοιπόν. Εξόφλησε ο Δίας. Τι εξόφλησε, και από πότε? Αφότου τον αγέρα με τείχος κλείσατε και τσίκνα πια δεν ανεβαίνει, οι θεοί πεινάνε. Κι οι βάρβαροι θεοί που από την πείνα σκούζουν, απειλούν πως με στρατό το Δία θα χτυπήσουν. Ναι, κι άλλοι θεοί πιο πάνω από σας υπάρχουν. Μα φυσικά, τους λένε τριβαλούς και είναι βάρβαροι. Α, καταλαβαίνω, σαν τριβαλοί θα τριβελίζουν τον κόσμο. Σωστά. Ακούω όμως την ουσία. Ο Δίας και οι τριβαλοί σας στέλνουν επιτροπή να κάνετε ειρήνη. Α, πολύ ωραία. Σε λίγο φτάνουν, μα εσείς σας λέω μη συμφωνήσατε, αν ο Δίας δεν δώσει στα πουλιά την όμιμη εξουσία. Και αν δεν σου δώσει για γυναίκα σου τη βασιλεία. Και ποια είναι η βασιλεία? Μια πανόρια κοπέλα που τα πάντα επιβλέπει.
συντροφή, πολιτική εφαρμογή των νόμων, δημόσια θησαυρό, μισθοδοσία. Τι αρμοδιότητε. Όλα αυτά θα γίνουν δικά σου, αντίχον και αποκτήσει τη βασιλεία. Γι' αυτό σου λέω ήρθα εδώ να σορμινέψω, γιατί εγώ είμαι φίλο των ανθρώπων. Το ξέρω, σε σε χρωστάμε τη φωτιά που ψήνουμε σουβλάκια. Κι όλου του θεού του μισώ, το ξέρει. Ναι, ναι. Μα και εκείνη παρομοίως. Δώσ' μου την ομπρέλα να τρέξω πίσω πριν με δει κανένα μάτι. Ίσα που πρόφτασε να φύγει ο Προμηθέας και πρόβαλαν τον Θεόν οι αποσταλμένοι, ο Ποσειδώνας, ο Ηρακλής και ο Βάρβαρος ο Τριβαλός. Να σαλοκοκυγεία, ούκος είναι φούπολη, αυτή είναι η πόλη όπου μας στείλανε για επιτροπή ειρήνης. Άκα σου ανάκα μπουγά. Εσύ Τρίβαλε να πάψεις να μιλάς. Αχ, δημοκρατία που καταντάς τον κόσμο. Οι θεοί να πηγαίνουνε αντάμα με βαρβαρό θεούς. Ηρακλή, τι κάνουμε τώρα? Εγώ σου το είπα, θα τον πνίξω αυτό που απέκλεισε με τείχος τους θεούς. Μα καλέ μου. Μας όρισαν επιτροπή για ειρήνη. Αυτό με ξαγριώνει ακόμα πιο πολύ. Για έλα τώρα. Πάμε στον πισθέτερο. Πού είναι? Να τον βλέπεις. Εκεί στην άκρη πάνω στο τραπέζι. Κάτι μαγειρεύει. Τον πυροφτρίφτη φέρτε μου. Και τα μπαχαρικά φυσήξτε και τα κάρβουνα να ανάψουν. Εμείς οι τρεις θεοί σε χαιρετούμε, ο άντρα. Μπαχαρικά τρίβω, έτσι από πάνω. Τι είναι τα κρέατα τούτα? Αυτά εδώ είναι πουλιά που καταδικαστήκανε γιατί στασίασαν ενάντια στη δημοκρατία. Και από πάνω μπαχάρι πρώτα τρίβεις. Βρε, καλώς τον Ηρακλάκο. Πώς από εδώ? Οι θεοί μας στείλανε εδώ για ειρήνη. Δούλε, το λαδικό δεν έχει λάδι. Θέλει πολύ κοξίνγκι του πουλιού το κρέας. Για μας ο πόλεμος κέρδος δεν είναι, αλλά κι εσείς τον Θεόν αν είστε φίλοι, ευτυχισμένες μέρες θα περνάτε. Πόλεμο εμείς δεν θέλαμε ποτέ μας και είμαστε πρόθυμοι να κλείσουμε ειρήνη αν κάμετε το δίκαιο και ο αφέντης Δίας της εξουσίας το σκύτρο δώσει στα πουλιά. Αν συμφωνήσετε, καθίστε εδώ να φάμε. Εγώ συμφωνώ. Είσαι φαγάς και βλάκας, κακομύρη. Για να μεζέ τον πατέρα σου διώχνεις από το θρόνο. Μα δεν είναι έτσι? Αν τα όρνια κυβερνήσουν το κύρος των θεών θα δυναμώσει. Αν κάποιος πονηρός θνητός κρυμμένος από τα σύννεφα στο Δία ορκιστεί και δεν κρατήσει όρκο, θα τρέξει ένας κόρακας να του πατήσει μια γερή τσιμπιά. Καλό είναι τούτο, μα τον Ποσειδώνα. Κι εγώ έτσι λέω. Εσύ Τριβαλέ, τι λες? Α, κανά καμπουκουρό, σάι βατρέολο. Ναι, λέει κι αυτός. Α, και ακόμα ένα καλό μπορούμε να σας κάνουμε. Αν ένας άνθρωπος τάξει σφαχτό σε ένα θεό και ύστερα από τσιγκουνιά του το ξεχάσει, λεφτά σαν θα μετράει αυτός ο κύριος, θα ορμούν δυο όρνια και θα αρπάζουν το αντίτιμο δύο προβάτων και θα το πηγαίνουν στους θεούς. Εγώ ψηφίζω να ξαναπάρουν τα πουλιά την εξουσία. Ναι, μα και του Τριβαλού τη γνώμη ρώτα, Ηρακλή. Τριβαλέ, το βλέπεις το ροπαλό μου? Τι λες, σ' αρέσουν οι ξυλιές? Σαουνάκα, μαγκούρα όχι βάρα. Λέει πως έχω δίκιο. Αν συμφωνείτε οι δυο, κι εγώ το εγκρίνω. Πιστέτε ρε, το σκύπτρο είναι δικό σας. Και κάτι ακόμα μου έρχεται στο νου, ο Ποσειδώνα. Την Ήρα ας την κρατήσει ο Δίας για γυναίκα, αλλά τη βασιλεία την κοπελιά σε μένα θέλω να τη δώσει τέρι. Να θέλει συμφιλίωση. Πάμε πίσω. Λίγο με νοιάζει. Μάγερα, άκου, η σάλτσα πρέπει γλυκιά να γίνει. Βρε Ποσειδώνα, πώς να βγεις έτσι βλογημένε? Για μια γυναίκα εμείς θα πολεμούμε. Λοιπόν, τι θα να γίνει? Ειρήνη, ειρήνη. Φρε χαχα, σε τυλίγουν να το νιώθεις.
Εσύ ζημιώνεις. Γιατί σαν πεθάνει ο Δίας, εσύ θα είσαι ο κληρονόμος. Αν όμως δώσει τη βασιλεία στα πουλιά, εσύ μένεις στο ράφι. Παγίδα είναι η Ηρακλή μου, μην τον ακούς. Ο μπάρμπας σου, ο Ποσειδώνας, πάει να σε γελάσει. Στου θρόνου την κληρονομιά προηγείται η Αθηνά, η πρωτότοκη. Ώστε από την πατρική περιουσία τίποτα δεν μου ανήκει. Μα το δει τίποτα. Γι' αυτό σου λέω μη χάσκεις. Έλα μαζί μου να σε κάνω αφέντη, να σε ταΐζω ως και του πουλιού το γάλα. Δίκιο έχεις. Δίκιο έχεις, μου γυρεύεις την κοπέλα. Εγώ από την αρχή σου το είπα, σου τη δίνω. Εσύ Ποσειδώνα μου τι λες? Πάντη θα το ψηφίζω. Τη λύση ο Τριβαλός θα δώσει. Λέγε. Όμορφο Τσούπρα, ρίγισα μεγάλο, πουλιά να δώνει. Λέει ότι τη δίνει. Καθόλου. Λέει πως ρίγη θα την πιάσουν. Εξών αν περπατάει σαν χελιδόνι. Λοιπόν τη δίνει, λέει, στο χελιδόνι. Και χελιδόνι είμαι εγώ. Τότε κλείστε, Ειρήνη, εσύ σε δυο. Εγώ πηγαίνω. Πιστέτε ρε. Όσα μας είπες τα δεχόμαστε. Έλα ψηλά στον ουρανό μαζί μας να παραλάβεις την εξουσία στο σκύπτρο και τη βασιλεία. Όσα να το ξέραμε πως θα γινόταν χάμος και ετοιμάσαμε γενναίο φαγοπότη. Αν θέλετε εσείς πηγαίνετε, πηγαίνετε. Εγώ θα μείνω να ψήσω το φάι. Αχ βρε λιχούδι Ηρακλή, εσύ το κρέας θα ψήσεις. Αλλά μαζί μας. Τους δούλους να φωνάξουμε να φέρουν τα γαπριάτικά μου ρούχα. Ω φτερωτά πουλιά μακαρισμένα, παντού σκορπίστε μοίρα ουράνια στα εθέρια. Έφυγε ο πιστέτερος με θεϊκή συνοδεία, πάει να φέρει την υφούλα την πεντάμορφη. Νάτι που φάνηκαν από μακριά, νάτος ο αρχηγός ολόλαμπρος, στου ήλιου το φως λουσμένος. Από το χέρι κρατά τη βασιλεία, την όμορφη νυφούλα, την ουράνια. Στην Κουκοσυνεφούπολη γυρίζω ευτυχισμένος, εγώ και η γυναίκα μου, η βασιλεία. Κάντε πίσω, κάντε θέση, ανοίξτε, μπείτε στη σειρά. Ο καλότυχός μας πουλαφέντης έχει αφάνταστη χαρά. Όμορφιές δροσιές και κάλλη, ευτυχία έχει μεγάλη. Από τον άνθρωπο αυτό τα πουλιά είδαν καλό. Με νηφιάτικα τραγούδια τώρα στήστε το χορό. Με όμοιο νηφικό τραγούδι κάποτε ένωσαν οι μοίρες και την ήρα με το Δία. Ω χαρές ημένεο, και την άμαξα του γάμου οδηγούσε η αγάπη μας σημαίνια χαλινάρια. Ω χαρές ημένεο. Τα τραγούδια σας χαρά μου δώσαν. Μα ταιριάζει κι άλλο ένα τραγούδι που θα υμνεί την αστραπή, τον κεραυνό του Δία. Ως είδης αστραπής χρυσοφέγγος και του Δία πειραχτωμένε κεραυνέ, τώρα στα χέρια του πιστέτερου κουρνιάζεται, που νίκησε κερδίζοντας τη βασιλεία. Νύφη ακολουθάτε και γαμπρό, ο εσύ συντρόφι φτερωτή. Να πάμε ως του Δία την αυλή και εσύ γυναίκα μου γλυκά, το χέρι μου κράτα παλά. Μαζί να ανέβουμε ψηλά. Ω λα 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 λα, χαίρε μεγάλε νικητή και πρώτε απ' όλους τους θεούς. Ακούσαμε την κωμωδία του Αριστοφάνη «Όρνηθες» σε μετάφραση Θρασίου Σταύρου και ραδιοφωνική διασκευή Ειρήνης Μάρα. Έπαιξαν οι ηθοποιοί Γιώργος Μοσχίδης, Γιώργος Μιχαλακόπουλος, Κώστας Κοντογιάννης, Νίκος Γαροφάλου, Κάκια Ιγερινού, Γιώργος Παρτσαλάκης, Αλίκη Αλεξανδράκη, Γιώργος Μπαγιώκης, Κώστας Κοκάκης, Κώστας Κοντογιάννης, Δίνος Σούτης, Δημήτρης Γιαννόπουλος, Βασίλης Καΐλας. Μουσική επιμέλεια Δανάη Ευαγγελίου. Επιμέλεια ήχων Γίτσα Βαλμά. Τεχνική επιμέλεια Βάγιας Αποστόλου. Σκηνοθεσία Γιώργος Θεοδοσιάδης. Εισηγήτρια δραματολογίου Έλπη Μαλικένζου. Παραγωγή
Δίκη Μουνδρέα Ποντίκα. Ιδιωτική συλλογή ραδιοφωνικών θεατρικών έργων. Περιέχονται έργα που ηχογραφήθηκαν ψηφιακά από το ραδιόφωνο ή μεταγράφηκαν από άλλα μαγνητικά μέσα. Η συλλογή ανανεώνεται συνεχώς. Ηχογράφηση, επεξεργασία και καταλογογράφηση. Ηλίας Αργυρόπουλος.